Παρακαλούνται όλοι οι υποπαραγωγοί να είναι προσεκτικοί όσο γίνεται περισσότερο και μέσα στο στίβο και να συντομεύουν τις διαδικασίες. Να πλησιάζουν τα νούμερα 2 Μίχος Ιωάννης, το νούμερο 3 Μίχος Δημήτριος, το νούμερο 22 Γεωργιόπουλος Χαρίλαος, το νούμερο 38 Τσόγκας Χρήστος, το νούμερο 89 Μαρκουσάς Βασίλειος, το νούμερο 152 Σκασίλα Λίσσα. Επίσης να ετοιμάζονται Μπόμπας Αναστάσιος με το νούμερο 6, Λαμπάνος Αθανάσιος με το νούμερο 5, Μπόμπας Αναστάσιος με το νούμερο 9, Καβαθάς Θεμιστοκλής με το νούμερο 13, Κοτσάφτης Κωνσταντίνος με το νούμερο 17, Κοτσάφτης Παναγιώτης με το νούμερο 20, Κονταλής Διονύσιος με το νούμερο 24, Κονταλής Διονύσιος με το νούμερο 25, Λεμποτέσης Κωνσταντίνος με το νούμερο 27, Ρουφικτός Κωνσταντίνος με το νούμερο 29, Δημόγλου Γεώργιος με το νούμερο 32, Καραβανάς Διονύσιος με το νούμερο 39, Καλαμαράς Διονύσιος με το νούμερο 40, Γεωργιόπουλος Δημήτριος με το νούμερο 42, Γεωργιόπουλος Γεώργιος με το νούμερο 44, Γεωργιόπουλος Γεώργιος με το νούμερο 45, Φωτόπουλος Ανδρέας με το νούμερο 61, Ρέτσης Διονύσιος με το νούμερο 74, Κορομιλάς Αλέξιος με το νούμερο 79. Να ετοιμάζονται. Να συνεχίσει την απονομή των βραβείων ο διοικητής ΚΕΑΤ κ. Καλαντζής. Επίσης να ετοιμάζεται ο Αχιλλέας Καγιάφας. Να ετοιμάζεται ο Αχιλλέας Καγιάφας για επίδειξη δεξιοτεχνίας.